Και είμαστε οι Pro Gamer και θα σας δείξουμε ένα ακόμη βίντεο με το Call of Duty. Εδώ πέρα είναι και ο Μάκης. Ναι, πες γεια σας. Γεια. Θα σας δείξουμε κάτι κόλπα. Και σήμερα παίξουμε και με τον Αγαή. Ναι, Κονίνος 1997. Τι κάνεις, έλεος. Εγώ? Γιατί τι... Θα φτιάξουμε δικό μας σε μένα. Τι ρε φίλε, τι κάνω? Σε μένα να φτιάξεις. Ποιο? Εμείς. Ναι, τι? Θα φτιάξουμε το κόμμα σε μένα. Α, ναι, ξεχάσαμε. Λοιπόν, Το θα πάμε. μένα, σαν λαπάκι. Εντάξει, θα Έχω σνάιπερ. Εγώ θα πάρω σνάιπερ. Εγώ θα πάρω το πυροβόλο που με βολεύει. Ακολουθήστε με, ακολούθαμε Μάκη. Εγώ είμαι από πίσω. Το ξέρω, ακολούθαμε. Είμαστε σαν τρενάκι πάμε. Πρέπει να τρώνε. Προσέξτε. Σε φάγει και σένα. Ναι. Φορε φίλε, πώς μας έφαγε και τους τρεις? Γεια σου λολ Μάκη. Εντάξει, ρε, δεν τον έφαγα. Ω, βρήκα! Την οπλάρα! Ξανά. Άκου, όχι ρε, πώς με σκότωσε ρε φίλε? Άντε μωρέ, μόλις την πήρα. Άντε χεστείτε. Α, καλά. Τώρα μα... Α! Δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα. Λολ Μάκη, έχεις κάνει ένα level. Ένα kill. Ναι. Είμαστε. Είναι ότι οι άλλοι ήταν 13. Έλα ρε φίλε. Είμαστε δύο ρε. Έλα. Τι κάνεις οπλά ρε. Πάω πάλι στην οπλάρα. Άκου την. Εσύ είσαι αυτό. Αυτή δεν είναι οπλάρα. Αυτό είναι... πώς το λένε. Α, από εκεί είσαι. Έχω πάρει την οπλάρα. Και τους νικάω όλους. Πάρ' τον ένα που είναι πάνω σε κτίριο. Εγώ τη βοηθάω. Αυτό προσπαθώ. Είμαι δίπλα. Σε Τόνι. Ναι. Άρα ήρθε ένας από πίσω μου. Δεν αποκοίτασε. Α, όχι, δεν ήταν από πίσω μου. Καλά τα πήγαμε πάντως. Έκανα 3 kill. Βρήκα ένα. Στον σκότωσαν. Ναι. Ω! Αου. Μα πρέπει να ξεφύγω από το όπλο. Ρε, πρέπει να τις φτιάξουμε. Ναι ρε, έχεις μπαζούκα. Όχι, αλλά θα πάρω τώρα. Να βλέπεις. Πάω πάλι στην οπλάρα. Πήγα στην οπλάρα. Το σπάω με το τέτοιο, με το πυροβόλο. Άντε ρε φίλε. Δεν θα τους αφήσω να έρθουνε. Ω! Ναι. Ρε με αεροβόλο, έλεος από πίσω. Ρε, συνέχεια βρίσκω το τέτοιο, την οπλάρα. Εγώ πήρα σκόρπιον τώρα. Ω, πού πήγε ρε φίλε. Κάτι με μπαζούκα έχω. Ωραία, πήρα κάτι με μπαζούκα για να τους το διαλύσω το τέτοιο. Πού με βρήκε ρε φίλε. Λοιπόν παιδιά, άμα σας κάνουν τέτοια κάτι hacker,
να τους σκοτώνετε συνέχεια. Με έλεος, χωρίς έλεος. Μπερδεύτηκα, χωρίς έλεος ήθελα να πω. Έλεος. Την άλλη πυροβολαγιά, όπα! Πού, έλα ρε φίλε, μια ώρα την πυροβόλαγα. Άντε. Λοιπόν παιδιά, θα πάω από εδώ για να βρω πάλι την οπλάρα και να σκοτώσω μερικούς. Τυχαία τον βρήκα, απλά κάνω. Εσύ είναι αυτό. Α, ωραία. Το σκότωσε τον άλλον. Όχι ρε, προσέξτε. Εν τω μεταξύ μας βλέπει τρενάκι ο άλλος. Ναι, μα αυτό ήταν ένα. Περιμένετε ρε. Εγώ και τον Νίνος είμαστε πάνω ακόμα. Εγώ πάω να σας βοηθήσω. Headshot. Headshot. Τι σημαίνει. Ποιο? Headshot. Όχι, τέλος πάντων. Άντε, σκοτώνω. Εσύ είσαι πάνω, έρχομαι. Ναι, πάνω είμαι. Ρε, κατέβα κάτω, θα σας βοηθάω. Είσαι πάνω. Έλα, ναι. Τι είναι μέσα από εκεί. Το πάρε. Δεν θα τα πάμε καλά. Μάκη, πήγαινε στο όπλο, ρε. Είμαι. Εντάξει. Τον έφαγα αυτόν που αυτό τρώγε. Είχα φαγε. Δεν με έφαγε κανείς. Όχι, ρε. Μάκη, πρόσεχε, ανέβει κάποιος. Λοιπόν, παιδιά, τώρα συγγνώμη που δεν σας μιλάμε, γιατί εγώ απορρώνομαι και ξεχνιέμαι να μιλάω. Συγγνώμη. Άρα... Εντάξει ρε. Τώρα όμως είναι πολύ σπαστική. Ρε, ήθελα να κάνω τι. Να πάει UAV. Ρε, έλεος, χάσαμε. Όχι, πριν νικήσαμε. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε το τέλος του βίντεο. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Θα κλείνουμε το βίντεο, παιδιά. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Κάντε like και εγγραφή. Γεια σας.